Αρχές Σεπτεμβρίου αναμένονται τα αποτελέσματα της επιβεβαιωτικής γεώτρησης στο τεμάχιο 12 της Κυπριακής ΑΟΣ. Οι εργασίες βρίσκονται εντός των καθορισμένων χρονοδιαγραμμάτων και σύμφωνα με τον Υπουργό Ενέργειας Γιώργο Λακκοτρύπη, απομένουν άλλα 600 μέτρα για τον τελικό στόχο των 5.600 μέτρων που βρίσκεται το κοίτασμα. Όταν φτάσουμε στο κοίτασμα, θα γίνει η ανάλυση των δεδομένων για να δούμε ακριβώς τις ποσότητες και την ποιότητα του ταμιευτήρα. Υπολογίζουμε τα αποτελέσματα να είναι στα χρονοδιαγράμματα που έχουμε ήδη εξαγγείλει, που είναι περίπου σε 1-1,5 μήνα. Ο Υπουργός Ενέργειας στο περιθώριο της επίσκεψής του στη Νέα Μαρίνα Λεμεσού δήλωσε κατηγορηματικά ότι οι τουρκικές προκλήσεις στο θέμα του φυσικού αερίου δεν επηρεάζουν τους σχεδιασμούς της δικής μας πλευράς. Αναφέρθηκε επίσης και στην αυριανή σύσκεψη που θα πραγματοποιηθεί στο Προεδρικό, κατά την οποία θα ενημερώσει τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας για το θέμα της ενδιάμεσης λύσης για την προμήθεια φυσικού αερίου και την πορεία των διαπραγματεύσεων με τη ρωσική εταιρεία ΙΤΕΡΑ. Όλοι μας επιθυμούμε να υπάρξει μια συμφέρουσα